Η Ένωση Αθέων παρουσιάζει τις συνεντεύξεις χωρίς Θεό με σκοπό να γίνουν ευρύτερα γνωστές οι απόψεις των αθέων, των αθρήσκων και των αγνωστικιστών που είναι μέλη της ή και όχι και θέλουν να μοιραστούν μαζί μας τις απόψεις τους σχετικά με την αθεία και την εκοσμίκευση. Θα παρακολουθήσετε τους προβληματισμούς και τις τοποθετήσεις διαφόρων επωνύμων αλλά και ανωνύμων πάνω στο ενδιαφέρον αυτό θέμα. Αν θέλετε να επικοινωνήσετε μαζί μας, μπορείτε να μας βρείτε στις παρακάτω διευθύνσεις. Γεια σας, σήμερα έχουμε τη μεγάλη τιμή να φιλοξενούμε στην εκπομπή μας τον διαπρεπή καθηγητή Γιώργο Παξινό. Είναι διεθνώς γνωστός και πολυβραβευμένος για τη συμβολή του στην νευροανατομία και τη χαρτογράφηση του εγκεφάλου του ανθρώπου και των ζώων. Καλησπέρα κύριε Παξινέ, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συνέντευξη αυτή που μας δίνετε. Θέλω να μιλήσουμε για τα βιβλία που έχετε γράψει. Έχετε γράψει πάνω από 52 βιβλία επιστημονικά, αλλά και ένα μυθιστόρημα, το Κατ' εικόνα. Τα επιστημονικά βιβλία αυτά έχουν βοηθήσει τους νευροεπιστήμονες στο έργο τους της χαρτογράφησης του εγκεφάλου και έχω διαβάσει ότι έχετε δώσει και ελληνικά ονόματα σε κάποια από αυτά τα σημεία του εγκεφάλου. Ναι, Σταύρο, έχουμε καταγράψει τον εγκέφαλο του αρουραίου αρχικώς, μετά του ποντικού, του πυθίκου και μετέπειτα του ανθρώπου. Ο σκοπός μας είναι να βοηθήσουμε τους επιστήμονες να ταξιδέψουν απρόσκοπτα από τον εγκέφαλο του ανθρώπου, ορμόμενοι από τις ανθρώπινες δυσκολίες και να δημιουργήσουν το μοντέλο του πειραματόζωο και μετέπειτα να αναφέρουν τις πληροφορίες αυτές στον άνθρωπο. Έτσι μπορεί να γίνει καλύτερη διάγνωση και πιθανώς να βρεθεί και ένα φάρμακο να καλυτερεύσει την υγεία των ασθενών. Το νέο σας βιβλίο, τι πραγματεύεται? Είναι μια νευροψυχολογική προσέγγιση του Ιησού ή κάποιου που είπε τέτοια πράγματα και ας έχει άλλο όνομα από Ιησούς. Η εξαγγελία της νυν κυβέρνησης της Ελλάδος που είπαν ότι θα διαχωρίσουν το κράτος από την Εκκλησία, πώς σας φάνηκε? Δεν ξέρω τις λεπτομέρειες, αλλά μου φαίνεται σαν ένα βήμα καλό για να μην έχουμε αυτό το παράδοξο που πάει ενάντια του διαφωτισμού, που είπε ότι όχι στο δόγμα, αλλά ναι στην επιστήμη. Να σε ρωτήσω, Σταύρο, το εξής. Δύο ομάδες ανθρώπων. Η μία είναι ο Χίτλερ, Μουσολίνι και ο Στάλιν. Στην άλλη ομάδα είναι η Μαντώ Μαυρογένους, η Μπουμπουλίνα και η Μελίνα Μερκούρη. Τι διαφορά υπάρχει μεταξύ αυτές τις δύο ομάδες? Όλοι από τους μεν δικαιούνται να κάνουν αίτηση να γίνουν ιερείς στην ελληνική Ορθόδοξη Εκκλησία. Σωστό. Καμία από τις δε δεν δικαιούται να κάνει ούτε καν αίτηση. Αλλά αυτό δεν είναι μια διάκριση από την πολιτεία εναντίον του μισού λαού. Αυτό το μένος εναντίον της γυναίκας. Και μην ξεχνάτε, γιατί πολλές φορές αναφέρονται εδώ ότι είσαι Ελλάς Ελλήνων χριστιανών. Κανένας από τους αρχαίους Έλληνες δεν ήταν χριστιανός. Εν τούτης ήταν όλοι Έλληνες. Τα θρησκευτικά σύμβολα που υπάρχουν στις δημόσιες υπηρεσίες, στα δικαστήρια, στο στρατό, ακόμα και μέσα στα σχολεία, που υπάρχουν δηλαδή σταυροί, εικόνες Αγίων, της Παναγίας, πώς σας φαίνεται αυτό? Θετικά δεν βοήθησαν για να δημιουργηθεί μια δίκαια κοινωνία, ούτε για να καταπατηθεί η διαφθορά. Το να έχεις τη Παναγία από πίσω σου και νομίζω ότι αυτό θα σε βοηθήσει πιθανώς να κάνεις χειρότερο κακό, παρά να πεις ότι εγώ είμαι και εγώ πρέπει να δουλέψω και άλλωστε δεν είναι όλοι οι Έλληνες Ορθόδοξοι και είναι εξίσου όμορφοι οι Έλληνες όπως και οι άλλοι που είναι Ορθόδοξοι. Ο Πατακός και ο Παπαδόπουλος ήταν Ορθόδοξοι Έλληνες. Το μάθημα το θρησκευτικό στο σχολείο είναι μάθημα κατήχησης. Εσείς πιστεύετε ότι θα έπρεπε να αλλάξει αυτό και πώς θα έπρεπε να γίνει? Δεν βλέπω λόγο να υπάρχουν τέτοια πράγματα στα σχολεία, γιατί αναφερόμαστε σε πράγματα που πιθανώς να είναι ανύπαρκτα και θετικά δεν υπάρχει ένδειξη για τέτοια πράγματα που αναφέρονται με τα θανάτιο ζωή, θαύματα και αγίους κλπ. Η επιστήμη, όσοι έχουν μελετήσει κάτι, δεν βρήκαν τίποτα που να ευσταθεί. Ποια είναι η άποψή σας για την βιοβάπτιση και για την κάρση των νεκρών? Όσον αφορά τη βάπτιση, είναι κακοποίηση των παιδιών.
Για σκέψου να πάρω εγώ, γιατί το είπε αυτό ο Ντόκινς, να πάρω το παιδί σου και να το βαθίσω κομμουνιστή. Αυτό είναι ένα δόγμα, το οποίο έχει και πολιτικές διαστάσεις ιδιαίτερα των Μωαμεθανών, οι οποίοι βέβαια δεν χρειάζεται καν να το βαθίσουν, θεωρούν ότι είναι Μωαμεθανός, μια και γεννήθηκε Μωαμεθανό. Τα δικά μου τα παιδιά βαφτιστήκαν μόνα τους 15 και 19 ετών, όχι από πίστη αλλά από παράδοση. Εγώ προτιμώ ο κόσμος να θάβεται και να τον τρώνε τα σκουλίκια, γιατί θα γίνει ένα λείπασμα για τα δέντρα και δεν μεταφέρεται ο υδράργυρος, ιδιαίτερα από τα δόντια, στην ατμόσφαιρα. Σε εμάς στην Αυστραλία πέρασε ένα νομοσχέδιο στη Βουλή της Βικτόριας, που είναι η Μελβούρνη, που επιτρέπει στον κόσμο υπό ορισμένες συνθήκες να τελειώσουν τη ζωή τους το σημείο που θέλουν οι ίδιοι. Ευθανασία, ναι. Και αυτό πρέπει να διευθετηθεί. Εγώ σαν επιστήμονας πρέπει να υπογράψω ένα πρωτόκολλο που λέει εάν ο αρουραίος είναι σε πόνο που δεν μπορεί να καλυτερεύσει, πρέπει να του σκοτώσω τον αρουραίο. Και εγώ ο ίδιος, όταν είμαι σε ανυπόφορο πόνο, δεν έχω το δικαίωμα να θέσω τέλος της ζωής μου. Μα αυτό είναι αδικία. Δεν συμπεριφερόμαστε ανθρώπινα στον άνθρωπο, ούτε όπως ανθρώπινα συμπεριφερόμαστε στα ζώα, στα πειραματόζωα. Εσάς ως επιστήμονας, ποια είναι η άποψή σας περί ψυχής? Ναι. Η επιστήμη ποτέ δεν πρόκειται να αποδείξει ότι δεν υπάρχει ψυχή. Είναι αδύνατο. Αλλά η επιστήμη, η ψυχολογία ιδιαίτερα, λέει το εξής. Η ψυχή είναι περιττή για να μελετήσεις τη συμπεριφορά του ανθρώπου και να την αγιώσεις. Γιατί ο κόσμος πηγαίνει σε ψυχολόγους επειδή έχουν ένα πρόβλημα. Ο ψυχολόγος δεν δουλεύει από στη ψυχή τους. Δουλεύει σε αυτούς, στη συμπεριφορά τους. Δηλαδή η ψυχολογία έχασε την ψυχή της το 1930. Δεν χρησιμοποιεί τον όρο ψυχή. Η ψυχή είναι περιττή. Δεν χρειάζεται. Και να σκεφτείτε το εξής, εκτός από τους ψυχολόγους και οι ψυχίατροι. Τα ψυχοφάρμακα λειτουργούν οπουδήποτε αλλού εκτός στην ψυχή. Δηλαδή, τα ψυχοφάρμακα που μπορεί να σε βοηθήσουν να φύγεις από κατάθλιψη ή μπορεί να σου καλυτερεύσουν τη σχιζοφρένεια ή μπορεί να σου ελαττώσουν μια φοβία, μια ανησυχία. Αυτά τα φάρμακα λειτουργούν. Στους νευρώνους του εγκεφάλου. Κανένα από αυτά, κανένας επιστήμονας δεν θα σου πει ότι αυτά λειτουργούν στην ψυχή. Εάν η ψυχή είναι εκεί που οι ερεθισμοί μετατρέπονται σε αισθήσεις, εκεί που οι αποφάσεις γίνονται για την κίνηση, εκεί το κινητικό σύστημα δηλαδή, εκεί που εδρεύει η αγάπη, ο έρωτας, εκεί που αποταμιεύονται οι μνήμες, τότε η ψυχή δεν χρειάζεται. Γιατί υπάρχει ήδη ένα όργανο που κάνει ακριβώς αυτές τις λειτουργίες. Και αυτό το είπε ο Ιπποκράτης. Υπάρχει μια γνωστή χολιγουδιανή ταινία που λέγεται 21 γραμμάρια, τα οποία 21 γραμμάρια είναι η ψυχή που φεύγει από το σώμα όταν πεθαίνει ο άνθρωπος. Ποια είναι η γνώμη σας? Εντελώς παράλογο. Καταρχήν, κάτι άλλον δεν μπορεί να έχει βάρος. Δηλαδή, εξ αρχής είναι εκτός λογικής. Κάποιοι προσπάθησαν να παραλάβουν τα πειράματα του Μαντούγκαλ που είχε αναφερθεί και δεν επέτυχαν καθόλου. Μπορούμε να το απορρίψουμε, που έχουν εφιστεί στην προσοχή ορισμένοι επιστήμονες ότι δεν είναι απλώς περιττή η ψυχή, αλλά όταν πεις ότι ευθύνεται η ψυχή του παιδιού με τον αυτισμό που είναι δύσκολο παιδί, αυτό είναι μια σκληρή κατηγορία. Πολύ πιο ανθρώπινο να αναφερθείς, που είναι και πραγματικότητα, ότι αυτό το παιδί έχει μια δυσλειτουργία στον εγκέφαλο. Η Εκκλησία έλεγε ότι μπόρεσε να καταβιέσει την επιστήμη, γιατί απέρριψε ορισμένα πράγματα. Δεν υπάρχει Εύα, ούτε Αδάμ, και δεν υπάρχει η
δημιουργία του σήματος ή της Γης εδώ και 6.000 χρόνια, αλλά υπάρχει το Big Bang και η εξέλιξη στα τελευταία, το πρώτο κύτταρο πιθανώς δημιουργήθηκε κάπου 3 δισεκατομμύρια χρόνια πάνω στη Γη και μετά εξελίχθηκε και εμείς, η θεωρία του Νταρβίνου, δεν έχω βρει βιολόγο στα πανεπιστήμια που πάω εγώ και δεν ασπάζεται ότι η θεωρία αυτή είναι πλέον δεδομένη, εκεί δουλεύουμε. Και εγώ όταν κάνω χάρτες του κτηνού που απέχουμε, δεν έχουμε ανταλλάξει γνήρια, δεν έχουμε κοινούς προγόνους από τα τελευταία 400 εκατομμύρια χρόνια, εντούτοις βλέπω στο κτηνό τον εγκέφαλο ομολογίες, αντίστοιχες περιοχές με τον εγκέφαλο του θηλαστικού, με ημών, το οποίο δεικνύει πώς καταγόμαστε από τον ίδιο πρόγονο πριν από τα 400 εκατομμύρια χρόνια, με το χιμαντζή βέβαια πολύ πιο πρόσφατα, κάπου 7 εκατομμύρια χρόνια, και ο χιμαντζής είναι εγκύτερος συγγενής προς εμάς παρά στο γορίλα. Δεν ξέρουμε γιατί είμαστε εδώ. Με ένα εγκέφαλο που απαρτίζεται εν μέρη από απομεινάρια από την ερπετοειδούς περίοδο, με κίνητρα και emotions, τα συναισθήματα παλαιολιθικά και με μια τεχνολογία που απειλεί την ύπαρξη ημών και των άλλων έμβριων όντων. Η ελπίδα θα ήταν μήπως και γίνει μια ηθική επανάσταση που να θεωρήσουμε τους απογόνους μας συμμέτοχους του σήμερα των αποφάσεων και να πούμε αυτή η απόφαση που παίρνουμε σήμερα να φτιάξει η Κίνα 150 διεθνή αεροδρόμια είναι κάτι καλό για τις μέλους γενναίας. Εγώ σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για τη συνέντευξη. Ήσασταν χήμαρος, τα είπατε πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαστε μαζί στην προσπάθεια να έρθει ο διαφωτισμός. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ.